καλόν είναι να δούμε και λίγο τον εαυτό μας, να κάνουμε μια επιθεώρηση του εαυτού μας, να δούμε από τι μαστιζόμεθα και πώς μπορούμε θετικά να αξιοποιήσουμε αυτά που μας έχει δώσει ο Θεός. Αυτό η χαμένη αρετή, όχι χαμένη με την έννοια την υποτιμητική, η απολεσθήσα αρετή. Μάλιστα. Ή όπως το λέτε εσείς, μια αρετή χαμένη, που έχει χαθεί. Και όντως έτσι είναι, έτσι πρέπει να είναι, όπως το λέτε. Εγώ θα ήθελα να απλώς να αποκρυπτογραφήσω αυτές τις δύο λέξεις και να πω ότι ποια είναι αυτή η αρετή που τίνει να χαθεί. Και έτσι, ενώ σε παλαιότερα χρόνια ήταν σε άνθηση. Είναι η αρετή της ντροπής ή όπως λέγανε οι αρχαίοι Έλληνες, της εδούς. Ναι. Υπάρχουν τρεις λέξεις. Η εδός, οι αρχαίοι Έλληνες την είχαν σαν θεά, για θεά. Την ελάτρευαν ως θεά. Η εδός, εδός. Στη δημοτική την ονομάζουμε ντροπή. Και στην εκκλησιαστική γλώσσα, στη βίβλο της Γαλλίας, ονομάζουμε εσχήνη. Εσχήνη, ναι. Το λέμε κι εμείς. Δεν εσχήνεσαι. Δεν ντρέπεσαι, ας πούμε, ναι. Μέσα δε στην Αγία Γραφή υπάρχει πλούσια αυτή η λέξη εσχήνη. Εσχυνθήτωσαν από προσώπου του Θεού όλοι αυτοί οι ασεβείς κλπ. Και η λέξη ντρέπουμε υπάρχει μέσα στην Αγία Γραφή αρκετές φορές. Τώρα για να δώσω να καταλάβουμε τι είναι, από πού προέρχεται αυτή η αρετή ή μάλλον πώς καθιερώθηκε αυτή η ντροπή σαν αρετή, θα μου επιτρέψετε να πω κάνα 2-3 παραδείγματα και από εκεί κανείς καταλαβαίνει, μέσα από τη γραφή δηλαδή, καταλαβαίνει τι είναι αυτή, ποιο είναι αυτό η πνευματική κατάσταση της ντροπής. Καταρχήν δεν υπήρχε αυτή όταν δημιουργήθηκε ο Αδάμ και η Εύα. Δεν υπήρχαν. Λέει ο Αδάμ ήταν λέει γυμνή και στον παράδεισο και ο Αδάμ και η Εύα και ούκ σχήνοντο. Δεν τρεπώνησαν. Υπήρχε όμως το αίσθημα του σεβασμού. Ο ένας εσέβεται ποιον, τον άλλον. Όταν όμως έπεσαν στην αμαρτία, λέει άρχισαν να ντρέπονται και έραψαν φύλλα σικής για να καλύψουν τη γυμνότητά τους. Αυτή την κατάσταση την αποκάλυψε πιο καλά ο Θεός με το διάλογο που έκανε με τον Αδάμ. Του λέει, Αδάμ πού είναι, λέει, τη φωνή σου ήκουσα και κρύβει. Λέει, γιατί κρύβει, ότι γυμνός είμαι γυμνός. Και ποιος σου ανήκει, λέει, ότι είσαι γυμνός. Μήπως έκανες την αμαρτία για την οποία σου είχα προφητεύσει ότι αν θα την πραγματοποιήσεις θα υποστείς πολλά δεινά. Όχι εγώ, λέει, η γυναίκα που μου έδωσες. Και εκείνη είπε, όχι εγώ, όφης λέει που αυτό. Εδώ λίγο να σταθώ να κάνω μερικά σχόλια και μετά να πω και για την τροπή. Είδατε, λένε οι πατέρες, ο Αδάμ δεν είχε γνωρίσει το αίσθημα της μετανοίας. Δεν ήξερε πώς μετανοούν οι άνθρωποι. Βλέπετε ότι άμα ήξερε να μετανοήσει θα έκλυγε, θα ζητούσε συγγνώμη, θα παρακαλούσε το Θεό να τον ελεήσει, Δεν ήξερα από αυτά τα πράγματα. Ήταν η κατάσταση της μετανοίας, ήταν μια κατάσταση άγνωστη. Ήταν άγευστος ο Αδάμ από μια τέτοια πνευματική κατάσταση. Εν αντιθέσει με τον Πέτρο, κοιτάξτε ο Πέτρος, λέει τη νύχτα εκείνη που ο Κύριος δικάζει το συναυλί του αρχιερέως από τον Άννα στον Καϊάφα, αρνήθηκε τον Χριστό 3 φορές. Λέει και την 3η φορά, την ώρα που ήταν μέσα στην αυλή και τον αρνήθηκε τον Κύριο, ενέβλεψε ο Κύριος τον Πέτρο. Λέει, γύρισε και τον κοίταξε τον Πέτρο. Και λέει, εμνίστη ο Πέτρος των ρημάτων του Ιησού, ότι πριν αλέκτουρα φωνήσε 3, θα παρνήσει με. Τότε θυμήθηκε, λέει ο Πέτρος, τα λόγια του Χριστού, που του είπε ότι όταν πριν ακόμη έρθει η αλεκτροφωνία, η προενώσεώς, εσύ θα μέσα παρνηθεί 3 φορές. Και εξελθόν έξω έκλαψε πικρός. Βλέπετε εδώ η κατάσταση της ντροπής, της μετανοίας. Είχε το ανθρώπινο γένος πλέον, είχε μάθει να ζητάει το έλεος του Θεού, τη συγγνώμη του Θεού. Και ο Πέτρος, επειδή ήταν ευαίσθητος άνθρωπος, όταν έπεσε στην αμαρτία και το υπενθύμησε ο Χριστός με το βλέμμα του, αμέσως κατάλαβε ότι πρέπει να ζήσει την κατάσταση της μετανοίας. Έκλαψε πικρός.
και προφανώς αυτό το αίσθημα της μετανοίας, της πικρίας, της μεταμέλειας, της ντροπής, της ντροπής, ασφαλώς θα το θυμόταν και σε όλη του τη ζωή. Δεν μπορεί να μην το θυμόταν αυτό, το θυμόταν. Γι' αυτό και ο Κύριος είπε, λέει, είπατε τις μαθητές και το Πέτρο. Δηλαδή ήδη καταλάβαινε ότι περνούσε πολύ δύσκολες ώρες. Πώς θα αντικρίσω, δεν το λέμε και εμείς σήμερα, πώς θα αντικρίσω, ντρέπομαι να αντικρίσω το πρόσωπό του. Ο Μεν Αδάμ είχε έλλειψη της ντροπής, αυτής της μετανοίας, έτσι δεν είναι, εδώ Πέτρος την είχε. Και άλλα μπορούμε να πούμε, αλλά θα τα πούμε έτσι παρακάτω. Οπότε θα μπορούσαμε να πούμε ο σεβασμός που είχαν οι δύο πρωτόπλαστοι εξαφανίστηκε και τώρα έχουν μέσα τους το φόβο, τη φοβία, μήπως τους ελέγξει ποιος, ο Θεός, ντρέπονται. Έχουν μια κατάσταση στεναχώριας, καταλαβαίνουν ότι είναι, ας πούμε, δύσκολη η κατάστασή τους η πνευματική, ντρέπονται απέναντι στο Θεό. Γι' αυτό και λέει η ντροπή στην αρχική της κατάσταση ήταν γέννημα της παρακοής ποιου, του Αδάμ. Ναι. Αλλά μετέπειτα όμως άρχισε να λειτουργεί σαν αρετή στον άνθρωπο, δηλαδή καθιερώθηκε σαν αρετή στον άνθρωπο. Όπως και να πω και ένα άλλο παράδειγμα για να δείτε, ας πούμε, ο φόβος δεν υπήρχε μέσα στον άνθρωπο, αλλά όταν όμως έπεσε στην αμαρτία ο άνθρωπος, ο φόβος αυτός άρχισε να λειτουργεί σαν αρετή. Ενώ ήταν αποτέλεσμα της παρακοής, άρχισε πλέον ο φόβος μετά να λειτουργεί στα αδιάβλητα πάθη, αυτά τα που λέμε ότι έχει ο άνθρωπος, να λειτουργεί σαν αρετή. Φοβάται ο άνθρωπος τον Θεό, φοβάται να μην πάει στην κόλαση και γι' αυτό και δεν πέφτει στην αμαρτία. Έτσι ακριβώς ήταν και η ντροπή. Στην αρχή ήταν μια κατάσταση που έκανε τον Αδάμ να στεναχωριέται. Αλλά μετά αυτή η ντροπή μεταποιήθηκε, ας πούμε, ας το πω τη λέξη, μεταποιήθηκε και άρχισε να λειτουργεί πλέον σαν αρετή στον άνθρωπο. Κοσμεί τον άνθρωπο αυτή η ντροπή. Όταν ο άνθρωπος έχει σε λογικά πλαίσια την ντροπή, λελογισμένα, και δεν είναι, γιατί άμα παρά είναι ντροπαλός, κάτι συμβαίνει μέσα στον εσωτερικό του κόσμο. Δηλαδή δεν είναι και πάρα πολύ καλό αυτό, είναι ίσως και πνεύμα δειλίας εκεί. Θεωρείται σε περιπτώσεις αρνητικό στοιχείο στην προσωπικότητα του ανθρώπου. Ναι, σαν δειλία πλέον. Όταν είναι σε υπερβολικό βαθμό η ντροπή, δεν ενεργεί σαν δειλία. Εδώ βλέπετε, ντρέπεται ακόμη και να πιει νερό μπροστά στους άλλους, να φάει μπροστά στους, να αντικρίσει κάποιον. Αυτό είναι εκτός πραγματικότητας και πάσης λογικής. Ναι, βλέπετε ότι πλέον εκεί δεν είναι η ντροπή η φυσιολογική που πρέπει να έχει κάποιους άνθρωπους, που είναι πλέον αρετή μετά την αυτή, αλλά είναι μια παραφύσιν κατάσταση. Γι' αυτό και λέμε ότι και μέσα στην υμνολογία λέμε στο Θεό να με ελεήσεις τον δίλεο. Τον δήλω, δηλαδή τον δήλω, έτσι δεν είναι, τον δήλω. Με αυτή την έννοια η ντροπή, ας πούμε, είναι κόσμημα στον άνθρωπο. Είναι βέβαια μεταπτωτική κατάσταση, αλλά αυτή η μεταπτωτική κατάσταση μεταποιήθηκε σε αρετή. Δηλαδή σε μια κατάσταση η οποία βοηθάει τον άνθρωπο πνευματικά, όπως και ο φόβος. Στην αρχή ήταν αποτέλεσμα της παρακοής, αλλά μετά ο φόβος ενεργεί σαν πρώτη αρετή. Φοβάμαι τον Θεό, αρχή σοφίας, φόβος Κύριου, φοβάμαι την αμαρτία, φοβάμαι να μην πάω στην κόλαση και λοιπά, και έτσι συμμαζεύω τον εαυτό μου. Να πω τώρα και μερικά από τα άλλα. Λέγει ο Άγιος Ιωάννης της Κλίμακος σε ένα λόγο του, αυτό που θα πω δεν ισχύει απόλυτα σήμερα, αλλά θα το πω σαν παράδειγμα. Σαν παράδειγμα λέει, ο Θεός έβαλε στις γυναίκες την ντροπή. Γιατί λέω δεν ισχύει? Γιατί σήμερα δεν ντρέπονται ούτε οι άνδρες ούτε οι γυναίκες. Έτσι δεν είναι? Αυτός ο άνθρωπος δεν έχει τσίπα, λέμε, δεν έχει ντροπή. Παλαιότερα λέγαμε μια γυναίκα κοσμείται από το αίσθημα της εδούς, της ντροπής, περισσότερο από τον άνδρα. Σε διάντροπο περισσότερο λέγαμε τον άνδρα παρά μια γυναίκα. Και άμα λέγαμε μια γυναίκα ότι είναι ξεδιάντροπη, πάνω απ' ότι δεν είχε καθόλου προσωπικότητα αξιοσέβαστη. Δεν είχε προσωπικότητα. Οπότε λέει ο Άγιος Ιωάννης Κλίμακος ότι λέγει, αν ο Θεός έβαλε την ντροπή στις γυναίκες, αν λέει δεν είχε βάλει την ντροπή στις γυναίκες, δεν θα σωζόταν κανένας άνδρας. Λέει την εποχή εκείνη. Αλλά σήμερα όμως αυτό πρέπει να το πει και για τις άνδρες και για τις γυναίκες. Έτσι δεν είναι? Έβαλε στο ανθρώπινο γένος την ντροπή, αλλά σήμερα δεν έχουν ούτε ντροπή ούτε οι άνδρες ούτε οι γυναίκες. Γι' αυτό και βλέπετε είναι αυτή η ανακατοστούρα μέσα στον κόσμο, και μέσα στις οικογένειες και ανάμεσα στα παιδιά κλπ.
Να, ένα άλλο παράδειγμα, καθαρά πνευματικό. Διάβαζα εκεί στα αποφθέγματα των γερόντων. Λέει, εκεί στη Σκήτη, τις Κυριακές όπως ξέρετε και τις μεγάλες γιορτές μαζευόντουσαν όλοι στο Κυριακό και φεύγαν από τα σπιτάκια τους, πήγαιναν εκεί. Και εκεί γέροντες στη Σκήτη, στις μεγάλες και κάποια γιορτή, παρέθεσαν φαγητό σε όλους τους πατέρες. Αυτοί κατά κανόνα τρώγανε εκεί στην έννοια πολύ λιτά, άλλοι τρώγανε ψωμί και αλάτι, επειδή ήταν και ξηρό το κλίμα, το ψωμί είναι πλήρη στροφή και το αλάτι τους συγκρατεί να μην παθαίνουν αφυδάτωση και πολλά άλλα. Οπότε ένας λέει εκεί που όταν είσαι διακονητής να μοιράσει το φαγητό, ένας φώναξε, εγώ δεν τρώγω μαγειρευμένο φαγητό, τρώω ψωμί και αλάτι. Και το είπε μπροστά στους γέροντες. Και του λέει ένας από τους μεγάλους γέροντες, καλύτερα να έχεις φάει όλο το καζάνι παρά να ακουστεί αυτή η φωνή. Δηλαδή δεν είχες ντροπή, του λέει, δεν έχεις ντροπή. Έπρεπε ασχέτως αν έκανες πιο σκληρή άσκηση από τους άλλους, αυτό να το κρύψεις και να μην είσαι προπετής πέρπερος, αυτό που λέει ο Απόστολος Παύλος. Ουπερπερεύεται η αγάπη, ουπερπερεύεται. Δηλαδή ένας που κάνει το καλό, λέει ο Απόστολος Παύλος, δεν μπορεί να βγαίνει και να κομπορημονεί και να λέει σου έκανε και εκείνο και εκείνο, είναι πέρπερος. Λείπει η ντροπή από εκεί. Η εδήμονα, πώς το λέμε, ντροπή, έτσι δεν το λέμε, που φέρνει ένα σεβασμό. Και του λέει καλύτερα να είχες φάει όλο το καζάνι παρά να ακουστεί η φωνή. Ήταν μια προβολή της ασκήσεως. Δεν έχεις ντροπή. Είδατε και όταν είναι οι γεροντάδες, εγώ και καμιά φορά και στο Άγιον Όρος που πηγαίνω, δεν είναι πάντοτε αυτό απόλυτο, αλλά όταν είναι άνθρωποι με πολύ πνευματική κατάσταση, δεν μιλάνε όλοι, ένας μιλάει. Βλέπετε, ο ένας μιλάει και οι άλλοι ακούνε. Και αν θα του δώσουν το λόγο, τότε θα μιλήσει και αυτός με πολύ συστολή και με πολύ ντροπή. Δεν σας κάνει εντύπωση στην τηλεοψία τα απογεύματα. Εγώ δεν βλέπω πολύ, έτσι, ελάχιστα. Αλλά καμιά φορά έτσι που πέφτει το μάτι μου εκεί στα απογευματινά δελτία ειδήσεων, τα βραδινά, κάπως βραδινά, να δει το μιλάνε όλοι μαζί, ποιος θα καλύψει ο ένας τον άλλο. Δεν μάθαμε να συζητούμε σημαντικά. Και δεν έχουν και δημοκρατικό ήθος, κοινοβουλευτικό ήθος. Μιλάνε όλοι μαζί, τρεις, τέσσερις. Ναι, ντροπή δεν έχουν. Να δείτε τι λένε, ή δυνατόν ο ένας να καπελώσει τον άλλον. Δηλαδή λείπει αυτή η διάκριση, η ντροπή, η οποία σε κάνει να σέβεσαι τον απέναντί σου και να τον υπολογίζεις σαν άνθρωπο. Οπότε και στην πνευματική ζωή εκείνος ο οποίος έχει ντροπή επάνω του, πώς το λέμε, ευσχήμων, δηλαδή άνθρωπος που προκαλεί τον σεβασμό, ευσχήμων, δεν είναι έτσι τσαπατσούλης. Και μετά λέει ο Απόστολος Παύλος ότι στις έσχατες καιρές και στους έσχατους καιρούς οι άνθρωποι θα γίνουν ανώσιοι. Ανώσιοι, δεν θα έχουν ούτε ιερό ούτε όσιο. Δηλαδή θα προχωρήσει η πνευματική τους κατάσταση πάρα πολύ έτσι άσχημα. Πάρα πολύ άσχημα. Δεν είναι οι μέρες μας, οι μέρες ανώσιες. Ανώσιες, δηλαδή μου κάνει εντύπωση. Και τα ιερότερα σύμβολα καταπατούνται. Και το πρόσωπο του Κυρίου Ιησού που είναι αντικείμενο πρόσωπο λατρείας από εκατομμύρια ανθρώπους δεν απολαμβάνει του σεβασμού όλων των ανθρώπων, ακόμη και εκείνων οι οποίοι δεν πιστεύουν στον Χριστό. Δεν πιστεύεις, αλλά πρέπει να το σεβαστείς, διότι για μένα είναι το ιερότερο πρόσωπο πάνω μέσα στη ζωή μου. Δηλαδή εγώ το έχω μέσα στην καρδιά μου. Δεν μπορείς εσύ να έρχεσαι να βγαίνεις και να το κυλιδώνεις, να το βρίζεις χωρίς ντροπή και να είσαι ανέσχυτος, να το πολεμήσεις ως προς την ιδέα του προσώπου του Κύριου, ναι, να πεις ότι εγώ δεν πιστεύω ότι στον Χριστό και το πολεμά, αλλά δεν μπορείς να το γελιοποιείς εις βάρος της πίστης που έχουν τόσοι και τόσοι άνθρωποι απέναντι στο πρόσωπο του Κύριου. Δεν είναι αυτό μια λογική αυτή? Πώς ο άλλος είναι μουσουλμάνος και απαιτεί να έχει απόλυτο σεβασμό απέναντί του, απέναντι σε αυτόν που στο Θεό που λατρεύει? Και δεν έχουν ντροπή οι άνθρωποι. Γι' αυτό και βλέπετε στις ημέρες μας, είναι ημέρες ανώσιες. Και διάβαζα εκεί στο αυτό και στα Απόκριφα Ευαγγέλια. Έχω ένα βιβλίο με τα Απόκριφα Ευαγγέλια. Αυτά δεν είναι αληθινά, αλλά έχουν σπέρματα όμως αληθείες. Σπέρματα αληθείες. Θα πω δύο από εκεί περιστατικά. Λέει ότι η Σαλόμη, μια από τις μυροφόρες, ρώτησε τον Χριστό. Μπορεί να είναι και αλήθεια αυτό, ξέρετε. Του είπε, πότε θα έρθει η βασιλεία της, θα γίνει η δεύτερη παρουσία.
όταν θα σταματήσει να υπάρχει ντροπή πάνω στη γη, τη λέει. Μου έκανε εντύπωση αυτό. Ναι. Δηλαδή πρέπει μερικά πράγματα να είναι αληθινά μέσα στον κυκαιώνα των ψεμάτων που λένε μέσα εκεί. Και άλλο ένα περιστατικό, αυτό μάλλον πρέπει να είναι αληθινό, λέει ότι όταν είχε πάει στον Πιλάτο ο Χριστός, θυμάστε που απ' έξω είχαν μαζευτεί οι αρχιερείς γραμματείς και φωνάζανε Άρων, Άρων, Σταύρωσον αυτό κλπ. Και έφερναν ψευδομάρτυρες για να μπορέσουν να στηρίξουν τις κατηγορίες εναντίον του Ιησού. Μια γυναίκα, η Βερονίκη, αυτή η οποία έγινε καλά, η αιμορροούσα γυναίκα, που έβαλε και το μαντήλι, λέει πήγε εκεί από κάτω και φώναξε, την ώρα που φωνάζε αυτή, Άρων, Άρων, φώναξε και είπε εμένα με έκανε καλά, ήμουν αυτό και είναι ψέματα αυτά που λέτε. Και γύρισε ένας αρχιερεύς και της είπε, λέει ο νόμος μαρτυρίαν γυναικός ου παραδέχεται. Ωραία. Λέει εσύ μη μιλάς, μη μιλάς διότι εσύ είσαι γυναίκα. Ο νόμος δεν παραδέχεται μαρτυρία, παρόλο που έλεγε την αλήθεια, είδατε. Βέβαια αυτός το πήρε από τη δική του πλευρά για να πλήξει το Χριστό. Αλλά αυτή πώς τόλμησε, γιατί ήταν παράδοξο πράγμα να ξεφύγει από τα όρια της ντροπής που υπήρχε μεταξύ των γυναικών και να πάει να φωνάξει και να υπερασπιστεί το Χριστό. Και γύρισε αυτός και της λέει μη μιλάς εσύ μη μιλάς, διότι ο νόμος μαρτυρίαν γυναικός ου παραδέχεται. Δεν την παραδέχεται, λέει, είναι εκτός πραγματικότητας. Αλλά και μέσα εκεί στις προτροπές του Αποστόλου Παύλου μας μιλάει για τέτοιες καταστάσεις. Εκεί όμως που φαίνεται πάρα πολύ καθαρά το αίσθημα της ντροπής, η κατάσταση της ντροπής είναι στη διδασκαλία του Κυρίου μας. Στη διδασκαλία. Είδατε εκεί που λέει ότι είχε έναν αγρόν που σκότωσαν τους υπηρέτες. Και μετά που πήγαν άλλοι υπηρέτες ξανά τους σκότωσαν. Και πήγαν και άλλοι τους σκότωσαν. Λέει, εντραπήσονται τον Ιωάννη μου, λέει. Λέτε, μην εντραπούν, λέτε, και αυτοί, όχι μόνο σκότωσαν και τον κληρονό μου. Δεύτε και αποκτήνομεν αυτόν. Ήθελε να πει για το Ισραηλιτικό έθνος ότι δεν είχε καθόλου ντροπή. Παρόλο που είχε ευεργετηθεί τόσο πολύ από τον Θεό, έδειχνε αχάριστη διάθεση απέναντι στο Θεό. Και η αχαριστία δεν είναι έλλειψη ντροπής, είναι έλλειψη ντροπής. Είναι, θα λέγαμε, θυγατέρα της ανεσχυντίας η αχαριστία. Όταν σε έχει ευεργετήσει ο άλλος και δεν έχει τη στοιχειώδη ντροπή να τον σεβαστείς, να τον αγαπήσεις και εν ανάγκη να ομολογήσεις και την ευεργεσία. Ναι. Να πόσα στοιχεία γύρω από την ντροπή υπάρχουν. Ναι. Λέγεται για το Διογέννη Σεβασμιότατε ότι ένας πατέρας είχε 6-7 παιδιά και τα πήρε μια μέρα και πάει στο Διογέννη. Λέει, Διογέννη, θα μου πεις τι θα γίνουν τα παιδιά μου. Ο Διογέννης άρχισε να ρωτάει τον τρόπο, ο πρώτος άρχισε να ξύνει το αυτί του. Ο άλλος άρχισε να χασμουριέται, ο τρίτος άρχισε να ξύνεται. Ενώ μεταξύ έφτασε στον τελευταίο. Λέει, εσύ τι, πώς σε λένε, τι κάνεις, τι γίνει. Α, λέει, και κουκκίνησε, έγινε παντζάρι. Αυτός θα γίνει μεγάλος άνθρωπος. Δηλαδή ήθελε να δείξει ότι ο άνθρωπος που έχει την εδημοσύνη, έχει αυτό την τζίπα που λέμε εμείς σήμερα, θα είναι ένας χαρακτήρας με ευαισθησίες, δηλαδή διαθέτει χαρίσματα και όλες τις προϋποθέσεις για ένα επιτυχημένο μέλλον. Βέβαια και στην εποχή μας, όπως λέτε, σεβασμιότατε, χάθηκε η ντροπή. Δεν τρέπεται ο άλλος να βλαστημήσει. Δεν τρέπεται να σε ραπίσει. Και δεν τρέπεται να σε κακομεταχειριστεί. Σου λέει, μπορώ, είμαι ο δυνατότερος, θα σε πετάξω. Ακριβώς. Τώρα, άμα έρθουμε πλέον στην πρακτική μας ζωή, ναι, θα δούμε ότι για πράγματα που πρέπει να ντρεπόμαστε, δεν ντρεπόμαστε. Καυχόμαστε, όχι, καυχόμεθα αντίθετα. Ναι, ναι. Και για εκείνα που δεν πρέπει να τα αναφέρουμε, καυχόμεθα, καταλάβετε. Ναι. Να πω εγώ μερικά να δείτε, ας πούμε. Σας ακούσουμε. Λέει, ας πούμε, πού πρέπει να ντρέπεται ο άνθρωπος. Δεν πρέπει να ντρέπεται το νόμο του Θεού. Να ντρέπεται το νόμο του Θεού. Δηλαδή δεν μπορεί να παραβεί το νόμο του Θεού, να έχει μια ντροπή απέναντι στο. Το λένε και οι πατέρες. Ναι. Λέει ο Ιωσήφ, παραδείγματος χάρη, όταν του επετέθη η πετεφρίνα και του έλεγε «Κοιμήθητη μετέ μου». «Έλα να κοιμηθείς μαζί μου», του έλεγε. Και αυτός έλεγε, εγώ πώς θα το κάνω, λέει, αυτό εναντίον του Θεού. Ντρεπόταν το Θεό, φοβόταν το Θεό.
Και πώς θα το κάνω και μπροστά στο αφεντικό μου, λέει. Έχει σχέση η ντροπή με το φόβο. Με το φόβο, τον καλό φόβο. Έτσι, ναι. Τον καλό φόβο. Ναι. Αλλά λέει και πώς θα το κάνω απέναντι στο αφεντικό μου που μου άφησε διαχειριστή οικονόμο όλης αυτής της περιουσίας του. Ναι. Είδατε, ντρεπότανε και εμείς καμιά φορά όταν μας έχουν ευεργετήσει και κάνουμε νερά στον ευεργετή μας, μετά ντρεπόμαστε να τον αντικρίσουμε. Υπάρχουν κάποια πρόσωπα σεβασμιότητα που με τα οποία συνομιλούμε. Και αρχίζουμε μέσα μας από ένα μεγάλο σεβασμό και εκτίμηση στο πρόσωπό τους, αρχίζουμε και λίγο κοκκινίζουμε. Ναι. Ως πότε να προσγειωθούμε και να εξοικειωθούμε, είναι δύσκολο να απαλλαγούμε από την κοκκινίλα του προσώπου. Αυτό δεν είναι κακό. Καλό είναι, καλό είναι. Αυτό είναι, είναι καλή πνευματική κατάσταση. Να ξέρετε αυτό ο σεβασμός, δεν έχει πολεμηθεί. Ναι, ναι. Τι κοκκινίζεις. Και γιατί να ντρέψεις. Είπα μια άσχημη κουβέντα, ή άκουσα μια άσχημη κουβέντα. Ας πούμε, παλαιότερα, οι αμαρτίες που ήταν φρικτές, οι πατέρες και οι αγίοι γραφείς, τα πάθη της ατιμίας. Ναι. Δεν λέγανε τα πάθη της ατιμίας. Ναι. Παράδειγμα, η πορνεία, η κυνεδία, ξέρω τι άλλο, οι κλοπές, τα αυτά, δεν είναι πάθη της κυνεδίας, της αμαρτίας, της ατιμίας και πολλά άλλα αμαρτήματα. Σήμερα αυτά που η Αγία Γραφή ονομάζει πάθη της ατιμίας, οι άνθρωποι πολλές φορές τα παρουσιάζουν σαν φυσιολογικές τι, καταστάσεις. Και σου λέει δεν πρέπει να ντρέπεσαι για αυτά τα πράγματα. Δεν πρέπει να ντρέπεσαι. Είναι κάτι πολύ φυσιολογικό. Όλα τα εντάξαμε στα φυσιολογικά και όλα τα παραφύση κάνουμε. Ναι, ναι, βλέπετε αυτό που λέει η Αγία Γραφή. Ό,τι έχει καταδικάσει ο νόμος του Θεού. Γι' αυτό λέει πρέπει να ντρέπεσαι τον νόμο του Θεού. Μετά ο άνθρωπος πρέπει να ντρέπεται μπροστά στους γονείς, στον πατέρα του και στη μάνα του. Παλαιότερα αυτό τηρείται πάρα πολύ σχολαστικά. Δηλαδή έλεγε ένας ότι εγώ περισσότερο μαλώναμε με τη μάνα μας. Έτσι. Η μάνα μας είναι που άκουγε τα περισσότερα και αυτά. Χωρίς να λείπει όμως ο σεβασμός στη μητέρα μας. Αλλά τον πατέρα μας τον ντρεπόμαστο. Έτσι. Είχαμε μια ντροπή, μια συστολή. Δεν θέλαμε να μας παρατηρήσει ο πατέρας μου. Και αυτή ήταν σωτήρια ντροπή για την πορεία μας. Σωτήρια. Διότι καταλαβαίνουμε ότι μας συγκρατούσε από πολλά πράγματα. Να μην το μάθει ο πατέρας μου. Δεν θέλω να το μάθει ο πατέρας μου. Εγώ έχει τύχει μερικές φορές. Λέω, θα το πω στον πατέρα μου. Όχι στον πατέρα μου. Λέω, όχι, όχι. Μόνο ο πατέρας μου. Δεν θέλω να το μάθει ο πατέρας μου. Παλαιότερα, όχι τώρα. Γιατί όσο πάει, σας λέω ότι αυτό εξαφανίζεται. Οι γονείς μάλιστα, τα παιδιά τους λένε δεν πρέπει να έχουν τραυματικές εμπειρίες, να είναι ατραυματικά και τα αφήνουν να κάνουν ό,τι θέλουν, ό,τι θέλουν. Σου λένε να μεγαλώσουν φυσιολογικά, ελεύθεροι άνθρωποι, να μην έχουν κόμπλεξ. Μα έτσι όπως πάει η κατάσταση, στο τέλος τα παιδιά θα αποκτήσουν πάθη με την συνέργεια των γονιών τους, τη συνεργεία των γονιών τους. Δεν θα συμβάλλουν και οι γονείς, αν και πιστεύω ότι πολλοί γονείς έχουν συνεργήσει τα παιδιά τους να αποκτήσουν πάθη και ελαττώματα, βλέποντας τα παιδιά την κακομαθημένη ζωή τους που παίρνουν. Οπότε πρέπει να έχει κανείς ντροπή απέναντι στους γονείς του, στον πατέρα του και στη μητέρα του. Μετά δεν θα πρέπει να ντρέπεται την ανθρώπινη φύση του. Δεν θα πρέπει να ντρέπεται την ανθρώπινη φύση του. Ότι σαν άνθρωπος που είναι δεν πρέπει να κάνει πράγματα τα οποία τον κατατάσσουν στο επίπεδο των ζώων. Το ζών. Ένας μου λέει μια φορά ότι μου είπε αυτά που μου λέει, πάτερ, ζούσα μια κτηνώδη ζωή. Δεν είναι μια περιφρόνηση αυτή προς το αγαθόν της ζωής που μας έχει δώσει ο Θεός. Ότι μας καταξίωσε να είμεθα άνθρωποι, να έχουμε την ανθρώπινη φύση, το λογικό μας, να είμεθα εικόνες του Θεού. Όταν κυλιδώνουμε την εικόνα του Θεού, δεν είναι ένα είδος ανεσχυντίας αυτό. Είναι ένα είδος ανεσχυντίας. Δεν τρεπόμαστε το Θεό που είναι το πρωτότυπο. Μετά κανείς πρέπει να ντρέπεται, και σε πολλά άλλα πράγματα τα οποία έχουν σχέση με τους συνεργάτες του, με τους γονείς του, με τη γυναίκα του, με τα παιδιά του, με τους ανθρώπους με τους οποίους έχει την ίδια δουλειά, αφεντικά, παραγιούς, συνεργάτες. Κάποια στιγμή, όπως είπατε και προηγουμένως, δεν σημαίνει επειδή έχει δύναμη πρέπει να τους πατάει στο κεφάλι. Πρέπει να αισθάνεται μια φυσική ντροπή απέναντι σε μερικούς ανθρώπους οι οποίοι είτε είναι εν υπεροχή είτε είναι εν συνεργασία μαζί τους. Δηλαδή ένας δεν πρέπει να ντρέπεται τον εφημέριο της ενορίας του και δεν θα πρέπει να τον κακολογεί ποτέ. Τον επίσκοπό του, τον επίσκοπό του.
Εγώ θυμάμαι μια φορά ήρθε στο γραφείο μου ένας, μου βγάλει μια γλώσσα 6 πύχες, χωρίς να φταίω σε τίποτα. Χωρίς να φταίω σε τίποτα. Και με προσβλητικά λόγια. Αυτό δεν είναι έλλειψη ντροπής. Είναι έλλειψη ντροπής. Θα ήθελε ένας ο οποίος είναι 30 ετών, το παιδάκι του όταν είναι 5, να με ανέδεια να τον μιλάει και να τον βρίζει και να του λέει όλες εκείνες τις σκρές λέξεις που λέει ο ίδιος. Σε πολλές περιπτώσεις, για να μην πω στις περισσότερες σεβασμότητες, έχουμε τέτοιο είδους συμπεριφορά. Έχουμε, αλλά ο ίδιος δεν το καταλαβαίνει. Μα όσο προχωράει η ηλικία, καταλαβαίνει τις προσβολές που μπορεί να του κάνει ένα, το παιδί του, ας πούμε, μέσα στο σπίτι. Η ανέδεια δεν είναι αρετή. Γιατί πολλοί, αυτό που λέτε εσείς, ότι δεν είμαστε κομπλεξικοί, αλλά είμαστε ανέδεις όμως. Πολλές φορές την ανέδεια την περνάνε για μεγάλη αρετή και προσπαθούν να επιβληθούν με αυτόν τον τρόπο. Όχι, απελευθέρωση. Σου λέει απελευθερωθήκαμε. Η απελευθέρωση είναι να ζεις κτηνώδη ζωή. Για όνομα του Θεού. Για όνομα του Θεού. Ναι. Μετά θέλω να σας πω ότι υπάρχουν και καταστάσεις που ενώ θα πρέπει να ντρέπεται, δεν ντρέπεται. Ας πούμε παραδείγματος χάρη. Ντρέπεται να ομολογήσει ο άνθρωπος ότι είναι χριστιανός. Ε? Ναι. Ντρέπεται. Σου λέει, του λες, σε ρωτάει, πας στην εκκλησία. Όχι, δεν μπορώ. Δεν έχω σχέση με τις παπάδες. Ουκίδα τον άνθρωπο. Ήρξα το καταναθεματίζει και ομνήνου και ουκίδα τον άνθρωπο. Δηλαδή έχουμε περιπτώσεις που χριστιανοί, ενώ βιώνουν τον Χριστό και έχουν και έτσι στενές σχέσεις με την Εκκλησία, όταν βρεθούν σε περιβάλλον όπου όλοι είναι και κοσμικό έτσι, και αποκρύπτουν τη χριστιανική τους ιδιότητα. Και πολλές φορές την αποκρύπτουν και ηθελημένα. Αυτό όμως δεν είναι... Δεν είναι αμαρτία. Πολύ αρνητικό στοιχείο. Τελικά που... Σεβασμιότατε, σας διακόπτω. Δεν ξέρω αν προσέξατε, ορισμένοι εκ των... Είχα μια ωραία συνήθεια, όσες φορές περνούσαν οι άνθρωποι δίπλα, κοντά από τον ναό, ενώναν τα δάχτυλά τους, κάναν το σταυρό τους. Σήμερα, ξέρετε, υπάρχουν κάποια πρόσωπα τα οποία κοιτάζουν ποιοι παιδί είναι γύρω και κάνουν και έτσι και λίγο το σταυρό, το μαντολινάκι μας, επειδή ακριβώς ντρέπονται τα βλέμματα των ανθρώπων. Ναι. Κοιτάξτε, ντρέπονται, μήπως τους χαρακτηρίσουν οπισθοδρομικούς κλπ. Δηλαδή, ο άλλος δεν ντρέπεται να πει τι αμαρτίες έχει κάνει, πού έχει πάει, πόσους έχει έτσι τσαλακώσει, πόσους έχει έτσι υποτιμήσει, και ο άλλος ντρέπεται να πει ότι εγώ πιστεύω στον Ιησού Χριστό. Επιτρέπεται αυτό το πράγμα. Αυτό ένα. Μετά, ντρέπεται ο άλλος να ομολογήσει ότι μερικά πράγματα είναι αμαρτωλά. Δηλαδή, ντρέπεται να πει ότι η πορνεία είναι αμάρτημα. Βλέπετε. Θα θεωρηθεί καθυστερημένος. Ναι, θα θεωρηθεί καθυστερημένος, οπισθοδρομικός, αφού μου έλεγε ένα. Αρκετοί μου έχουν πει, αρκετοί. Λέει, άμα βρω μια κοπέλα, δεν της λέω ότι είμαι χριστιανός, ότι πηγαίνω σε εκκλησία εξομολογώ, θα μου πει ότι εσύ είσαι καθυστερημένος, δεν είσαι για γάμο. Πάρα πολύ, θα το έχετε ακούσει κι εσείς. Θα το έχετε ακούσει κι εσείς ότι ντρέπονται να ομολογήσουν τις βιωματικές τους έτσι καταστάσεις, μην τυχόν δεν συνευδοκίσει η κοπέλα με την οποία πρόκειται να παντρευτούν. Και άλλα λένε. Ας πούμε, ντρέπονται πολλοί άνθρωποι να διαφωνήσουν με κάποιον και πέφτουν στην αμαρτία. Λέει, πήγαμε σε ένα κέντρο και μεθύσαμε. Λέω, γιατί πήγες, παιδί μου. Λέει, δεν τρεπόμουν να τους πω όχι. Λέει, άμα τους έλεγα στην παρέα ότι δεν έρχομαι, θα λέγανε τα μύρια όσα... Θα μου βάζανε καζούρα. Καζούρα, ναι. Ντρέπονται. Ντρέπονται. Θυμάμαι μια φορά έναν ο οποίος μου έλεγε ότι κάπνιζε τα ναρκωτικά και τα έκοψε με τον αγώνα του. Λέει, όταν πήγαινα στα καφενεία, το τι καζούρα μου πατούσαν ήταν άλλο πράγμα. Άλλο πράγμα. Και εκεί δεν θυμάστε ένα βιβλίο που είχε βγάλει ένας πρώην Μητροπολίτης που λέει ότι για έναν που βγήκε από τις φυλακές και λέει τη μεγαλύτερη δυσκολία δεν τη βρήκα ούτε από τον κόσμο ούτε από τους κόσμους, τη βρήκα από τους πρώην φίλους μου. Όταν τους είπα ότι άρχισα να πιστεύω στο Θεό κλπ. Άρχισα να με κοροϊδεύουν με τον χειρότερο τρόπο. Ναι. Οπότε χρειάζεται και μια γενναιότητα να πεις ότι... Μια γενναιότητα. Ναι. Σεβασμιότητα, μην ξεχνούμε παιδιά που θρησκεύουν και είναι από οικογένειες με παράδοση και συνοχή και αρχές χριστιανικές, πηγαίνουν με διαφορετική ενδυμασία στο σχολείο. Ναι. Δεν φοράνε πανταλόνια. Εγώ πιστεύω ότι πολλά πράγματα τα οποία είναι άξια της ντροπής
οι άνθρωποι σιγά σιγά τα παραβλέπουν, έτσι είναι. Ή ακόμη θα μπορούσα να πω ότι και μέσα στο περιβάλλον του σχολείου, τα παιδάκια, παιδιά Δευτέρας, Τρίτης Λυκείου, πόσο υποφέρουν από αυτή την ανησυχία των άλλων μαθητών, των άλλων μαθητών. Και ο αλίμονος το παιδί, το οποίο ευθαρστός θα ομολογήσει ότι πιστεύει στο Θεό και λοιπόν θα αρχίσουν την καζούρα, όπως είπατε προηγουμένως, και τα σχόλια. Δεν έχουν τη λεπτότητα, τη διάκριση να σεβαστούν εκείνο το οποίο πιστεύει ο άλλος. Πιστεύει ο άλλος. Ακόμη και βλέπω έτσι και κληρικούς. Να πω και κάτι που μου έχει κάνει εντύπωση. Κληρικοί, ξέρετε, στο κήρυγμα αποφεύγουν να θίξουν ορισμένα θέματα, γιατί ντρέπονται μήπως από κάτω τους κατηγορήσουν ότι είναι οπισθοδρομικοί και ότι δεν συμβαδίζουν με το πνεύμα της εποχής. Θα μου πείτε αυτό, το έχω παρατηρήσει. Να πω τι ακριβώς συμβαίνει. Παραδείγματος χάρη, ντρέπονται να μιλήσουν ότι υπάρχει άλλη ζωή. Ναι. Ντρέπονται να μιλήσουν για το διάβολο. Ότι υπάρχει ο διάβολος, ο οποίος είναι ο κυριότερος αντίπαλός μας. Ντρέπονται να μιλήσουν για τις προγαμιαίες σχέσεις, ότι είναι αμαρτία. Λέει, τώρα σε αυτή την εποχή πρέπει να μιλάμε τέτοια πράγματα, τον αφήνω τον άλλον να αγωνίζει τόσο όπως μπορεί. Είναι λάθος αυτό. Πρέπει να είναι κανείς ξεκάθαρος σε μερικά πράγματα που είναι, ενώ βλέπουμε ότι οι πατέρες και η γραφή μας δίδουν έτσι σαφείς ορισμούς για ορισμένα πράγματα, εμείς τα αφήνουμε μέσα στην ασάφεια. Το αίσθημα της ντροπής. Το αίσθημα της ντροπής. Ή, πώς λέει ο Απόστολος Παύλος, μη συσχηματίζετε το αιώνιο τέτοιο. Όταν πρόκειται να μετανοήσουν και να εξομολογηθούν, δεν τους σέβονται πολύ. Να σας πω ένα παράδειγμα. Μου λέει ο πατήρ Επιφάνιος για τον Ωνάση. Λέει, όταν παντρεύτηκε, πήγε και βρήκε τον πιο κοσμικό αρχιμανδρίτη των Αθηνών. Δεν υπάρχει, τώρα έχει πεθάνει ο σας. Λέει, αν εξομολογείτο, αν ήθελε να εξομολογηθεί, θα πήγε να βρει τον πιο αυστηρό ασκητή του Αγίου Όρους. Δηλαδή πολλοί ντρέπονται στην εξομολόγηση να πούν τα αμαρτήματά τους. Καθαρά. Ενώ ο διάβολος όταν διαπράττει την αμαρτία τους, αφαιρεί την ντροπή, τους την ξαναδίνει με βαρύτητα μεγάλη όταν θα μπουν στο εξομολογητήριο. Εγώ έχω δει ανθρώπους να μου λένε, έχει δεθεί η γλώσσα μου, δεν μπορώ να πω ότι απ' έξω όλα τα θυμόμουν, τώρα δεν μπορώ να πω τίποτα. Ή ακόμη να σου λένε πράγματα τα οποία καταλαβαίνεις ότι είναι το περικάλυμα. Η ουσία δεν αποκαλύπτεται ποτέ. Ή έχω δει να μου λένε ότι μετά από 10 χρόνια, 15 χρόνια, τώρα σήμερα θα κάνω καθαρή εξομολόγηση. Λέω, γιατί τόσα χρόνια που ερχόσαν δεν τα έλεγα πάτε. Ντρεπόμουν, δεν τα έλεγα. Και εκείνο που κυριαρχεί μέσα τους είναι πρώτα ότι το αμάρτημα είναι τέτοιο που τους φαίνει πάρα πολύ μεγάλη δυσκολία, και δεύτερον ντρέπονται το πνευματικό. Και κάνω μια παρέκβαση, λένε λέει, λέω, έρχεσαι πρώτη φορά να εξομολογηθείς, ναι. Ας πω λίγα λόγια, ναι, τι του το λέω, πρώτα ότι είναι μυστήριο, αγάπη το αυτό. Δεύτερο ότι πρέπει να έχεις εμπιστοσύνη στο πνευματικό που εξομολογήσει. Διότι ούτε εσύ θα τα πεις καλά, ούτε εγώ θα σε βοηθήσω. Έπειτα λέω από τους κανόνας, εγώ να απαγορεύεται να πω το παραμικρό, αλλά και από αίσθημα έτσι ντροπής και ευθύνης, ο πνευματικός μετά την εξομολόγηση πρέπει να εκτιμάει τον εξομολογούμενο 100 φορές περισσότερο. Δεν πρέπει να πει το παραμικρό, ούτε να τον διαπομπεύσει, να τον ηρωνευτεί, ούτε τίποτα. Αλλά βλέπετε, ντρέπονται να τα πούν. Ντρέπονται. Να λες, όλο μου ερχόταν να το πω και όλο λέει... Ερχόταν μέχρι πίσω, το σώμα, αλλά... Αυτή όμως δεν είναι καλή ντροπή, είναι δαιμονική ντροπή. Ναι, δηλαδή ο διάβολος τον κρατάει δέσμιο στο αμάρτημα το οποίο έχει κάνει. Ναι. Α, ώστε έχουμε και καλή ντροπή και κακή ντροπή. Ναι, καλή ντροπή. Και θεϊκή, ναι. Και δαιμονική. Η καλή ντροπή είναι όταν ο άνθρωπος σου λέει, πώς θα το κάνω το ρήμα τούτο το πονηρών ενώπιον του Θεού. Ντρέπομαι. Ναι. Η άλλη είναι, σου λέει, να... και ξέρετε τι κάνουν μερικοί. Ας το πω και αυτό επειδή μου το είπατε. Ας πούμε, εγώ τώρα που είμαι επίσκοπος, έρχονται και μου λένε τα πιο καλά. Μετά τα άλλα πάνε σε έναν άλλο πνευματικό και τα λένε. Αυτό είναι πολύ άσχημο. Ναι. Δηλαδή έχουν 2-3 πνευματικούς και στον κάθε έναν λέει εκείνο που μπορεί να σηκώσει πνευματικό. Πρέπει να αλλάζει ο εξομολογούμενος έτσι τόσο εύκολα. Όχι, όχι. Νομίζω ότι πρέπει να υπάρχει σοβαρός λόγος. Αυτό που συμβαίνει σήμερα, να πηγαίνουμε γιατί σαν να είναι κάτι που είναι τελείως εξωτερικό. Ο εξομολογούμενος συνδέεται με το πνευματικό πάρα πολύ στενά. Ναι. Πάρα πολύ στενά. Είναι ο πατέρας, ο πνευματικός. Δεν μπορεί μετά από 10 χρόνια να του πεις, αν δεν σου είχε δώσει αφορμή για να φύγεις. Γιατί, ξέρω εγώ, μόνο αν είναι αιρετικός, αν είναι, ξέρω εγώ,
ανήθικος που σκανδαλίζει δημοσία τους ανθρώπους. Αν και το δεύτερο δεν είναι πάντοτε λόγο για να φύγει κανείς. Λέει ο Άγιος Σιμεών ο Νέος, ο θεολόγος της κατοικής του, ένας πολύ έμπειρος πνευματικά άνθρωπος που δεν επηρεάζεται από αυτά, δεν, αλλά όμως για τους άλλους είναι κόλλημα για να φύγει. Εντάξει, το παραδέχομαι και αυτό. Αλλά για ψήλο πείσμα τώρα, επειδή θα πάμε στον πατέρα Τάδη, γιατί μιλάει λίγο πιο καλά από αυτό και μας. Ή έχει και άλλους λόγους που δεν θέλω να τους πω εδώ. Είναι σωστό αυτά να τα λέμε κουβεντιά με τον πνευματικό του. Οπότε αυτή η έλλειψη της ντροπής υπάρχει, ξέρετε. Σου λέει θα πάω στο Άγιον Όρος, θα πω εκείνο εκεί, αλλά στον πνευματικό, στον κόσμο θα πω αυτό, ναι. Ή μου λέει, ακούω μερικούς, δεν ξέρετε, δεν ήρθα αμέσως να το πω, γιατί περίμενα να περάσει αρκετός καιρός να μην τρέφομαι, να μην έχω την ντροπή. Έχει και το καλό του στοιχείο, αλλά έχει όμως και το πολύ του πολύ άσχημο. Δηλαδή ότι το μυστήριο της εξομολογήσεως σκιάζεται κατά κάποιο τρόπο από την ντροπή αυτή, η οποία δεν είναι φυσιολογική ντροπή, δεν είναι φυσιολογική. Το έλεγε και ο Μακαρίτης ο Γέροντας Επιφάνειος, ότι όταν έπεφτε στην αμαρτία δεν τρεπόσουν, λέει όχι. Ο διάβολος είναι πανούργος, πανούργος. Ένας καλόγυρος έλεγε έτσι θυμόσοφα, λέει όταν πριν κάνεις την αμαρτία σε σουβλάει, κάνω. Όταν λέγει κάνεις την αμαρτία σε σκεπάζεις αυτό και μετά την δημοσιεύει, λέει, σε κάνει, σε διαπομπεύει και σε στέλνει έτσι, σε στέλνει παντού. Οπότε καταλαβαίνουμε λοιπόν ότι αυτή η ντροπή και στο μυστήριο της Θείας εξομολογής δεν είναι σωστή. Άλλοι ντρέπονται να κοινωνήσουν, ξέρετε. Ντρέπονται, σου λέει πώς θα πάω να κοινωνήσω, θα με δουν οι άλλοι, θα με κοροϊδεύουν. Τόσο συχνά κοινωνάς, ναι. Αυτό δεν νομίζω ότι είναι σωστό. Αυτό θα πρέπει να πει στην ενορία τους να πηγαίνουν και να σκανδαλίζονται οι άλλοι. Αυτό δεν είναι λόγος για να σκανδαλίζεσαι. Αφού έχει την ευλογία του πνευματικού, θα πρέπει αυτό να λέει, να κάνει αυτό που του λέει ο πνευματικός. Να μην ντρέπεται να πάει να κοινωνήσει. Ή ακόμη ντρέπονται να, όταν καθίσουν στο τραπέζι, να κάνουν το σταυρό τους. Ας πούμε να φάνε. Ναι. Ντρέπονται. Ενώ στο σπίτι τους το κάνουμε πολύ άνεση. Όταν καθίσουν στο τραπέζι εκεί συστέλλονται, πως όλοι, κανένας δεν κάνει το σταυρό τους, πώς θα κάνω εγώ το σταυρό μου κλπ. Και καμιά φορά και οι κληρικοί το κάνουν αυτό. Κληρική. Έχω δει έτσι, περιπτώσεις. Ντρέπονται να κάνουν το σημείο του σταυρού. Ο άλλος μπορεί να είναι, να εκπροσωπεί μια κατάσταση αμαρτωλή πέρα για πέρα και την έχει σημαία και δεν ντρέπεται έτσι. Και εμείς ντρεπόμεθα να ομολογήσουμε Κύριον Ιησού Χριστόν. Πώς λέει εκεί, το άφησα αυτό λίγο τελευταίο, δεν λέει ο Χριστός, όποιος με επεσχυνθεί εν τη γενναία ταύτη, επεσχυνθήσομαι κι εγώ ενώπιον του Πατρός μου του εν ουρανής. Ζητεί την ομολογία μας. Και όποιος με ομολογήσει λέει και εγώ θα τον ομολογώ. Υπάρχει μια αμοιβαία ανταπόδοση. Ντρέπεσαι να ομολογήσεις τον Χριστό και εγώ δεν θα ντραπώ να σε αναγνωρίσω ότι είσαι αδελφός μου, λέει ο Χριστός. Αν όμως με ομολογήσεις και εγώ το ίδιο θα κάνω. Υπάρχει μια αμοιβαιότητα στη σχέση του Χριστού και των ανθρώπων. Αφού είναι ο πρεσβύτερος εν πολλής αδελφός μας, όπως λέγει εκεί ο Απόστολος Παύλος. Και πολλά άλλα πράγματα ντρεπόμαστε να κάνουμε, που είναι, ενώ είναι σωστά, ντρεπόμαστε να τα κάνουμε. Ναι. Οπότε, αν μπορούσαμε έτσι να τα συμμαζέψουμε όλα αυτά που είπαμε, ότι η ντροπή λειτουργεί σαν αρετή στον άνθρωπο. Αλλά πρέπει όμως να κάνει κανείς καλή χρήση της ντροπής. Βλέπετε ότι οι Άγιοι της Εκκλησίας μας πόσο είχαν αυτό το αίσθημα ανεπτυγμένο πάρα πολύ. Πάρα πολύ. Δεν ήθελαν να προσβάλλουν άνθρωπο. Δεν ήθελαν έτσι να τον εξουθενώσουν, να τον καταπατήσουν. Τρεπόντουσαν την υπόσταση του ανθρώπου, την εικόνα του Θεού. Τρεπόντουσαν την εικόνα του Θεού. Εν αντιθέσει με άλλους οι οποίοι είναι ανέσχυντοι. Η ανεσχυντία κάνει τον άνθρωπο να τα κάνει όλα. Όλα. Όταν ένας είναι ανέσχυντος, όλα τα κάνει. Βλέπετε τα Σόδωμα και τα Γόμορα τι ήταν. Ανέσχυντοι ήταν, είδατε. Ήθελαν να κακοποιήσουν τους αγγέλους του Θεού. Αφού έφτασε ο Λότ να πει, πάρτε τη γυναίκα μου τα παιδιά. Όχι, όχι, λέει αυτούς. Είδατε, δεν είναι αυτό μια ανεσχυντία. Ανεσχυντία. Και στις ημέρες μας παρατηρείται αυτό. Δηλαδή ότι ο άλλος, ας πούμε, είναι, το καταλαβαίνει ότι είναι μόμος, ότι είναι μόμος, το παρουσιάζουν σαν αρετή. Και το αντίθετο πάλι. Ναι. Το αντίθετο. Το αντίθετο. Πάρα πολλές κοπέλες φοβούνται να είναι έτσι ευσχήμονες και μέσα στην εκκλησία. Σου λέει, άμα κάνω αυτό το πράγμα, δεν θα παντρευτώ ποτέ. Πολλά παιδιά
και πολλές κοπέλες και πολλές γυναίκες, ενώ είναι ευλαβέστατες και ευσεβέστατες, ας το πούμε έτσι, προσπαθούν να δείξουν ότι είναι κοσμικά απελευθερωμένες πρόσωπα, απελευθερωμένες και συσχηματίζονται το ιόνι του του, όπως είπατε και προηγουμένως, για να φανούν αρεστοί στον κόσμο και να μην δείξουν αυτό που πιστεύουν, αυτό που είναι και αυτό που ζουν. Ναι. Γι' αυτό και πολλές φορές λειτουργεί αυτή η κακή ντροπή ανασχετική στα πνευματικά, ανασχετική. Ότι άμα θα γίνεις καθυστερημένη, δεν θα θέλει κανένας να σε παντρευτεί, θα μείνεις στο ράφι, έτσι. Ναι, ναι. Σου λέει βγες παρά έξω. Ναι, ναι, ναι. Λέει, εγώ μια φορά όταν ήμουνα στο διευθυντής εκεί στο οικοτροφείο της Μητροπόλεως μας, τώρα πριν 30 χρόνια λέω αυτό. Ναι. Ήταν μερικά πολύ καλά παιδιά. Πολύ καλά παιδιά. Πάρα πολύ καλά παιδιά. Οι γονείς όταν είδαν ότι τα παιδιά τους έχουν πάρει μια τέτοια στροφή, σου λέει πάει, χαθήκαν τα παιδιά μας. Και μερικά τα διέστρεψαν τόσο πολύ, αργότερα τα είδα αγνώριστα. Αγνώριστα. Παιδιά τα οποία είχαν μέλλον να προχωρήσουν και διάθεση και ικανότητες και ήθος, έτσι, οι γονείς σου λέει πάει, χαθήκαν τα παιδιά μας, δεν θα προκόψουν ποτέ πνεύμα. Και αντί να τους έβαλαν να κάνουν χίλια δυο άλλα πράγματα, από χαρτοπεξία μέχρι δεν ξέρω τι άλλο, και στο τέλος ούτε σπούδασαν ούτε και προχώρησαν, έτσι. Μάλιστα. Νευματικά. Σεβασμιότητα, επειδή και η ώρα μας εγγύζει προς το τέλος, θα μας τα συνοψίσετε λίγο και να κάνετε και μια έτσι άμεση επικοινωνία με τους τηλεθεατάς ενώπιον σε ενωπείο. Κοιτάξτε, εγώ το αυτά είπαμε, είπατε και εσείς, είπα και εγώ να το πω έτσι, ότι αυτή η χαμένη αρετή, η οποία λειτουργεί πράγματι μετά την πτώση ως αρετή μεγάλη στον άνθρωπο, έτσι, πάρα πολύ. Ναι, βλέπετε η Αγία Γραφή, πολλές καιρός του σιγάν και καιρός του λαλήν, δηλαδή να έχεις τη σιωπή, να έχεις τη διάκριση, να έχεις την τροπή, δεν πρέπει να τα ανακατεύεις όλα με ανεσχυντία, ναι. Αυτή η πνευματική κατάσταση που είναι όντως σπουδαία και μεγάλη και βοηθάει τον άνθρωπο πνευματικά, να προαχθεί πνευματικά. Αυτές τις ημέρες μας λιγάκι έχει πάψει να λειτουργεί σωστά. Όχι να λειτουργεί σωστά, να λειτουργεί δυναμικά σε όλους τους ανθρώπους. Έχει λιγάκι υποχωρήσει. Και αυτό που είπαμε και προηγουμένως, ότι πολλοί άνθρωποι το θεωρούν ότι είναι μείον αυτό και δεν είναι σύνηση. Ναι. Σου λέει, ένας ντροπαλός δεν πρόκειται ποτέ να προκόψει. Με το σταυρό στο χέρι δεν προοδεύεις ποτέ. Αυτό είναι λάθος, πάρα πολύ μεγάλο. Εγώ έχω δει ανθρώπους δραστηριότατους και όμως τους διακρίνουν μια σεμνότητα, μια ντροπή. Τους χαίρεσαι να τους βλέπεις. Ιδίως δε κληρικούς που είναι άνθρωποι σοβαροί, έτσι, ντροπαλοί κλπ. Και ο κόσμος το καταλαβαίνει, και αυτοί οι άνθρωποι που είναι πολύ κοσμικοί καταλαβαίνουν ότι μπροστά τους έχουν έναν άνθρωπο με περιεχόμενο, με βιώματα πνευματικά. Υπάρχει όμως και η άλλη κακή ντροπή, η διαστροφή της ντροπής που είπατε, η μεταποίηση της ντροπής, η οποία μας κάνει να απέχουμε από πολλές πνευματικές καταστάσεις σοβαρές, μην τυχόν μας παρεξηγήσουν οι άνθρωποι και μας κατακρίνουν και μας κοροϊδεύσουν και μας ειρωνευθούν. Και είπαμε με αρκετές περιπτώσεις όπου εκεί που έπρεπε να ντρέπεται ο άνθρωπος δεν ντρέπεται και εκεί που δεν έπρεπε να ντρέπεται, ντρέπεται, ας πούμε, ναι. Επιζημία πνευματική. Εγώ θα ήθελα να πω ότι ούτε η ντροπή να καταντήσει μια νοσηρή κατάσταση δειλίας, αλλά ούτε και να καταλήξει στο άλλο άκρο της ανεσχυντίας. Να είναι εκεί που την έχει βάλει ο Θεός. Τα παιδιά και οι εφηβοί έχουν περισσότερο ντροπή. Οι μεγάλοι άνθρωποι στην ηλικία που έχουν οριμάσει λιγότεροι. Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν τρέπεται και το παιδί, δεν τρέπεται και ο μεγάλος. Και οι δύο τρέπεται, αλλά ανάλογα με την ηλικία τους, όπως τα έχει βάλει ο Θεός. Και αυτό θα τους βοηθήσει πνευματικά τους ανθρώπους. Όταν το καταλάβουν και μάλιστα δεν το αποβάλλουν, δεν αποβάλλουν την τροπή. Αλλά θα τους βοηθήσει πνευματικά να προχωρήσουν, αλλά και να έχουν και ειρηνικές σχέσεις με τους άλλους, με τους άλλους ανθρώπους.